Ο Γιώργος λοιπόν, ο αγαπητός Γιώργος, έχει δύο διαφορές από τον Λεωνάρντο Ντικάπριο στην ταινία Ο Λίγος Wall Street. Καταρχήν δεν έχει μαλλιά, ένα. Δεύτερον, είναι ένας τίμιος, σοβαρός, δυνατός και εξαιρετικός σινεματιστής μπρόκερ, τον οποίο τον αγαπάμε και θαυμάζουμε, αλλά αντί να λέω εγώ τι νομίζω ότι είναι, να μας πει αυτός τι πραγματικά είναι. Γιώργο. Λοιπόν, καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση, αγαπητέ φίλε Θόδωρε και κύριε Πολίτη. Εγώ μετράω 28 χρόνια στην αγορά των προσωπικών επενδύσεων από το μετερίσιο όμως των επενδυτικών συμβούλων. Άρα είμαστε αυτοί οι άνθρωποι που προτείνουμε στους πελάτες μας που αξίζει να τοποθετήσουν τα χρήματά τους. Άρα λοιπόν η ναυτιλία είναι ένα κομμάτι καλός ή κακός που πρέπει να παραδεχθούμε ότι έχει καταφέρει να έχει πρωτιές παγκοσμίως πάρα πολλά χρόνια. Τα ακούσαμε και νωρίτερα τα νούμερα και τα μεγέθη τους. Το να είσαι ένα ελληνικό επιχειρήν το οποίο έχει καταφέρει να έχει το 21% του πλανήτη και το 60% της Ευρώπης, κάτι σημαίνει ότι κάνουν καλά, άρα πρέπει να τους παρακολουθούμε. Follow the smart money είναι το σκεπτικό μας. Εντάξει, και εγώ έχω συνεργαστεί με πάρα πολλές εταιρείες, τράπεζες ελβετικές και στην Ελλάδα, μέσα από τις συνεργασίες που έχουμε κάνει σαν εταιρεία επενδυτική. Και έχουμε access σε οτιδήποτε μπορεί να υπάρχει και να προσφέρει απόδοση στον πελάτη μας και διαφάνεια. Είναι κάτι που ούτως ή άλλως θα συζητήσουμε και σήμερα για το πόσο η διαφάνεια παίζει ρόλο που το να εμπιστευτεί ένας πελάτης τα χρήματά του σε μια εταιρεία σημαίνει στο χρηματιστήριο. Υπέροχα. Δώσε το μικρόφωνο στον αγαπητό μας